υπάρχει μια περίεργη στιγμή μέσα στη μέρα. Έχεις τελειώσει αυτά που πρέπει να κάνεις. Δεν υπάρχει κάτι επίγον. Δεν υπάρχει πίεση. Κι όμως δεν μπορείς να ηρεμήσεις. Ή αν ηρεμήσεις, κάτι δεν πάει καλά. Σαν να υπάρχει μια μικρή φωνή μέσα σου που λέει θα έπρεπε να κάνεις κάτι. Χάνεις χρόνο. Υπάρχει κάτι πιο χρήσιμο που θα μπορούσες να κάνεις. Και ξαφνικά εξεκούραση δεν είναι ξεκούραση. Είναι άβολη. Η ενοχή δεν εμφανίζεται τυχαία. Δεν είναι χαρακτήρας. Είναι εκπαίδευση. Είναι προσαρμογή. Σιγά σιγά μαθαίνεις ότι όταν είσαι παραγωγικός, είσαι καλός. Όταν ξεκουράζεσαι, είσαι λιγότερο καλός. Και χωρίς να το καταλάβεις, η αξία σου αρχίζει να συνδέεται με αυτό που κάνεις, όχι με αυτό που είσαι. Και τότε κάτι αλλάζει εσωτερικά. Η δράση γίνεται ασφάλεια. Η αδράνεια γίνεται απειλή. Για πολλούς ανθρώπους υψηλής λειτουργικότητας, η παραγωγικότητα δεν είναι απλώς στόχος. Είναι ρύθμιση συναισθήματος. Όταν κάνεις κάτι, νιώθεις έλεγχο. Νιώθεις χρήσιμος. Νιώθεις ότι προχωράς. Όταν σταματάς, εμφανίζεται ανησυχία. Εμφανίζεται κενό. Εμφανίζεται εσωτερικός θόρυβος. Και τότε το μυαλό κάνει κάτι πολύ έξυπνο. Σε σπρώχνει να ξανακάνεις κάτι. Όχι επειδή πρέπει, αλλά επειδή έτσι ηρεμεί προσωρινά. Το πρόβλημα δεν είναι η παραγωγικότητα. Το πρόβλημα είναι όταν η ξεκούραση αρχίζει να μοιάζει με λάθος. Όταν κάθε στιγμή που δεν κάνεις κάτι, έχει μέσα της μία μικρή ένταση. Τότε συμβαίνει κάτι ύπουλο. Ακόμα και στον ελεύθερο σου χρόνο, δεν είσαι πραγματικά εκεί. Μέσα σου υπάρχει πάντα ένα θα έπρεπε να δουλέψω λίγο, να οργανώσω κάτι, να απαντήσω σε κάτι, να βελτιώσω κάτι. Και έτσι δεν υπάρχει πραγματική παύση. Υπάρχει μόνο παύση με ενοχή. Γιατί το μυαλό αντιστέκεται στη ξεκούραση? Αυτό συνδέεται με το νευρικό σύστημα. Όταν το σώμα έχει μάθει να λειτουργεί σε ένταση, η δράση γίνεται οικία κατάσταση. Και η ηρεμία γίνεται άγνωστη. Γι' αυτό η δουλειά φαίνεται εύκολη να ξεκινήσει. Ενώ η ξεκούραση φαίνεται δύσκολη να διατηρηθεί. Όχι γιατί δεν θέλεις να ξεκουραστείς, αλλά γιατί το σύστημά σου δεν έχει συνηθίσει να μένει εκεί. Άρα τι μπορεί να το αλλάξει αυτό πραγματικά? Δεν αλλάζει με το να πεις εντάξει, θα χαλαρώνει περισσότερο. Αλλά με το να αρχίσεις να αποσυνδέεις την αξία σου από την παραγωγικότητά σου. Στην αρχή αυτό είναι εύκολο, γιατί νιώθεις ότι χάνεις έλεγχο. Αλλά στην πραγματικότητα δεν χάνεις έλεγχο. Βγαίνεις από ένα σύστημα συνεχούς έντασης. Κάποιες μικρές αλλαγές που θα μπορούσαν να βοηθήσουν είναι να κάνεις κάτι χωρίς κάποιο στόχο. Να κάθεσαι χωρίς κάποια χρήσιμη δραστηριότητα. Να αφήνεις τον χρόνο χωρίς να το γεμίζεις. Να αντέχεις την αίσθηση του δεν κάνω τίποτα. Αν νιώθεις ενοχές όταν δεν είσαι παραγωγικός, δεν σημαίνει ότι είσαι υπερβολικός. Σημαίνει ότι έχεις μάθει να συνδέεις την αξία σου με το πόσα κάνεις. Αλλά η αξία σου δεν αυξάνεται όταν παράγεις και δεν μειώνεται όταν σταματάς. Η ξεκούραση δεν είναι κάτι που πρέπει να δικαιολογήσεις. Είναι κάτι που επιτρέπει στο σύστημά σου να λειτουργεί χωρίς να καίγεται. Και μερικές φορές το πιο παραγωγικό πράγμα που μπορείς να κάνεις είναι να μην κάνεις τίποτα. Να είστε καλά.